Η Turandot, και έτσι προφέρεται σωστά, ακούγεται μάλιστα και το ταφ στο τέλος και τονίζεται στην προπαραλίγουσα, δεν είναι η Turandot όπως έχει επικρατήσει να λέγεται. Είναι ένα περσικό παραμύθι του Γκότσι του 1772, το οποίο περιγράφει μία σκληρόκαρδη Κινέζα βασιλοπούλα που απεχθάνεται τους άντρες γιατί μια γιαγιά της είπε ότι υπέστη τα πάνδυνα στα χέρια των ανδρών, είναι μίσανδρη λοιπόν και έχει ορκιστεί να μην παντρευτεί ποτέ, και για να μην παντρευτεί ποτέ κάθε υποψήφιο σύζυγο τον υποβάλλει σε μια δοκιμασία να της απαντήσουν 3 ενίγματα. Κανείς δεν τα απαντάει και τους αποκεφαλίζει τον ένα μετά τον άλλον, έως ότου τα απαντάει ο Καλάφ, ο Ιδίπους ας πούμε, που λύνει το ένιγμα της σφίγγας, που κι αυτή είναι τριπλή, τρισυπόστατη είναι η σφίγγα. Και υπάρχει μια άλλη εκδοχή του Ρόμπερτ Γκρέιβς ότι η σφίγγα είναι βασικά οι 3 θεές που ρωτάνε τον Μπάρι ποια από τις 3 είναι η ομορφότερη. Τέλος πάντων, όλα αυτά είναι θέματα που είναι κοινά σε παγκόσμιο επίπεδο, όλοι οι λαοί τα έχουν στους μύθους τους, και τελικά ο Καλάφ βεβαίως λύνει τα ενίγματα που του βάζει η σκληρόκαρδη βασιλοπούλα, αυτή μαλακώνει και παντρεύονται και τελειώνει αίσια η όπερα. Βέβαια η υπέρτατη στιγμή είναι όταν η υπηρέτρια που έχει αγαπήσει τον Καλάφ αυτοκτονεί. Εκεί ο Τοσκανίνη παράτησε την διεύθυνση λέγοντας ότι ο δάσκαλος, δηλαδή ο Πουτσίνι, μέχρι εδώ έγραψε, γιατί μετά πέθανε από καρκίνο του λάριγκα ο Πουτσίνι, και τη συνέχισε ο Αντάμι, την τελείωσε.